Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τα γεγονότα στο Παρίσι, αλλά και τα δεύτερα γεγονότα, μια και πριν από 3 μέρες είχαμε αυτή την επίθεση, μάλλον μια προσπάθεια της αστυνομίας συνεπικουρούμενης από το στρατό να αποτρέψει νέο κτύπημα, γιατί φαίνεται ότι η υπόθεση δεν έχει λήξει, δίνουν μια εικόνα ζωφερή για το πού βρισκόμαστε και πού πάμε. Αυτή βεβαίως είναι η φανατική, αυτή είναι η ISIS και υπάρχουν και άλλοι που λέμε ότι είναι μετριοπαθείς και πρέπει και εμείς να συνυπάρξουμε μαζί της στον ευρωπαϊκό χώρο με μουσουλμάνους που ζουν πάρα πολύ, κυρίως στην κεντρική Ευρώπη. Απ' την άλλη μεριά, πρόσφατα, πριν από μερικές μέρες, διάβασα ένα άρθρο στα social media του Ανδρέα Ανδριανόπουλου, τέος υπουργού και νυν καθηγητή και ειδικού σε θέματα που αφορούν το Ισλάμ και τις περιοχές εκεί, μια και συνεργάζεται και με κάποιες κυβερνήσεις του Αζερμπαϊτζάν και άλλες, όπου μιλώντας με έναν θρησκευόμενο μουσουλμάνο στον Μπακού, την πρωτεύουσα του Αζερμπαϊτζάν, του είπε πολύ απλά: μην νομίζετε ότι οι μουσουλμάνοι μπορούν να ενσωματωθούν στη Δύση και στο δυτικό τρόπο ζωής. Και ο νόμος Σαρία που έχουν οι μουσουλμάνοι τους επιβάλλει όχι μόνο να μην ενσωματωθούν, αλλά και τους απίστους, γιατί εμάς στη Δύση μας θεωρούν όλους απίστους, πρέπει να τους αλλάξουν και να γίνουν όλοι μουσουλμάνοι για να επεκταθεί έτσι σε παγκόσμιο επίπεδο το κράτος των Ισλαμιστών. Αυτό με βάζει σε πολλούς προβληματισμούς, γιατί δεν ξέρουμε το αύριο. Μια και η Ελλάδα, όπως ξέρουμε, έχει φιλοξενήσει πολλούς μουσουλμάνους και αρκετοί είναι αυτοί που διακινούνται προς την Ευρώπη και δεν ξέρουμε μετά τα γεγονότα του Παρισιού αν αυτοί θα είναι διακινούμενοι ή αν θα παραμείνουν στην Ελλάδα, γιατί υπάρχει και ένας φόβος να κλείσουν κάποιες χώρες προς το βορρά τα σύνορά τους. Είχαμε και την επαφή του κυρίου Τσίπρα με την Άγκυρα και από όσα προέκυψαν δεν φαίνονται, από ό,τι βλέπω, οι Τούρκοι να έχουν καμία διάθεση να κάνουν αυτό που ζητάμε εμείς, δηλαδή τα hot spots, δηλαδή την ταυτοποίηση των ανθρώπων που θέλουν να μετακινηθούν στην Τουρκία. Και ούτε φαίνεται να είναι και διατεθειμένοι να ελέγξουν τους διακινητές, γιατί αν είχαν τέτοια διάθεση θα το είχαν κάνει προκαιρού. Μάλλον ευνοούν, ας μην ξεχνάμε ότι η Τουρκία είναι και αυτή μουσουλμανική χώρα και η κυβέρνηση έχει ένα μουσουλμανικό χαρακτήρα, αυτή την διάχυση των μουσουλμάνων από την Ευρώπη. Και να επανέλθω σε αυτή την ορολογία που χρησιμοποίησε ο θρησκευόμενος του Μπακού, λέει ότι οι μουσουλμάνοι ο σκοπός τους είναι να περάσουν στην Ευρώπη και να εντός εισαγωγικών να καταλάβουν την Ευρώπη, με την έννοια δηλαδή να επιβάλλουν τις θρησκευτικές τους απόψεις. Αυτή είναι η κατάσταση και για να συζητήσουμε εδώ έχουμε καλεσμένο έναν αξιόλογο ιστορικό και συγγραφέα, τον κύριο Σαράντο Καργάκο, τον οποίο και καλησπερίζω. Καλησπέρα και σε εσάς και στους ακροατές σας. Και εύχομαι σε όλους καλή Κυριακή και η επόμενη μέρα, Δευτέρα, να προαναγγέλει μια καλύτερη εβδομάδα. Για να δούμε, κύριε Καργάκο, αλλά θέλω να μου πείτε, ξεκινώντας από αυτή την ιστορία των τζιχαντιστών και του ISIS, εσείς έχοντας βαθιά γνώση της ιστορίας, πώς βλέπετε αυτή την επιθετική πολιτική, γιατί αυτός ο θρησκευόμενος στον Μπακού είπε και κάτι άλλο. Είναι τυχαίο ότι τώρα περνάνε οι ορδές των μουσουλμάνων στην Ευρώπη και έχουμε από το 11 εμφύλιο πόλεμο στη Συρία και δεν πέρασαν τα προηγούμενα 5 χρόνια. Και το άλλο ερώτημα είναι πώς σχέση έχει η ρίση του επικεφαλής του ISIS, του Αλ-Μπαγντάτι, ο οποίος είχε πει το Φεβρουάριο ότι θα ξαποστείλουμε μουσουλμάνους στην Ευρώπη για να δείτε ότι ο πόλεμος μπορεί να επεκταθεί μέσα στα σπίτια σας. Θα είμαι κάθετος, όταν το είπε ήδη είχαν σταλεί.
ήδη είχαν σταλεί. Αλλά το μεγάλο κύμα προέκυψε βεβαίως από το καλοκαίρι. Όχι. Και πολύ νωρίτερα. Και πολύ νωρίτερα και σε πολύ ανύποπτο χρόνο και με όλα τα χαρτιά τα οποία απαιτούνται για να έχουν τη δυνατότητα προσβάσεως στα μέσα μεταφοράς και φυσικά και σε ξενοδοχειακούς χώρους, ενοικιάς κτλ. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Σας άκουσα στην αρχή να λέτε ότι μερικοί εκφράζουν το σκεπτικισμό μας, που πάμε, που βρισκόμαστε. Στην πραγματικότητα δεν ξέρουμε ούτε που πάμε, ούτε που βρισκόμαστε. Άγνωστο το μέλλον μας. Ναι, το παλιό αυτή τη στιγμή πεθαίνει και γεννιέται κάτι καινούριο, το οποίο δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε. Ή να το πω ακόμα πιο έντονα. Τα πάντα γύρω μας αποσυντίθενται και αυτό που πάει να γεννηθεί δεν μας υπόσχεται κάτι καλύτερο. Ζούμε δηλαδή στο τέλος μιας ιστορικής εποχής και στη γέννηση μιας άλλης, χωρίς η Ευρώπη πια να έχει την δυνατότητα ουσιαστικών αντιδράσεων. Διότι ήδη από την εποχή που ο Σπέγγλερ έγραψε την Παρακμή της Δύσεως και 20 χρόνια νωρίτερα από αυτόν ο Καδάφης με το περιμένοντας τους βαρβάρους είχαν προαναγγείλει ότι η Δύση βρίσκεται σε μια κατάσταση παρακμής. Μία εβδομάδα πριν γίνουν αυτά τα τρομερά τα οποία παρακολουθούμε εμβρόντιτοι στα μέσα μαζικής ενημερώσεως, για τρίτη φορά τελείωσα την ανάγνωση ενός βιβλίου, το συνιστώ στους ακροατές μας, του Κούρτσιο Μαλαπάρτε, το περίφημο Καπούτ, όπου μιλάει για το θάνατο του ευρωπαϊκού πολιτισμού και την υποκατάστασή του από έναν μεσαίωνα. Και το βράδυ εκείνο που έγινε αυτό το τρομερό γεγονός, είχα πάρει να διαβάσω τα ποίηματα του Ρίλκε και ήμουν στους στίχους εκείνους που είναι σοβαρή ώρα και κράτησα έναν στίχο. Όποιος τώρα πεθαίνει στον κόσμο σε κοιτάζει. Αυτή τη στιγμή οι νεκροί μας βλέπουν σαν υποψήφιους συναδέλφους τους. Όλοι είμαστε εν δυνάμει υποψήφιοι νεκροί. Όμως οφείλω να πω ένα πράγμα. Δεν θα κατηγορήσω εγώ την Ασία και την Αφρική. Δεν θα κατηγορήσω το Ισλάμ. Οι Ευρωπαίοι πίστεψαν ότι είναι θεοκύρανοι, δηλαδή ότι έχουν εκ Θεού την εξουσία να κυβερνούν τον κόσμο και αποδείχθηκαν τύρανοι. Ονομάζουμε μάστιγα του Θεού, μάστιγες του Θεού, τον Ταμερλάνο, τον Τσεγκίς Χάν, τον Ατίλα κλπ. Αλλά ας αναρωτηθούμε, ποιοι έκαναν τις γενοκτονίες στη θάλασσα της Καραϊβικής όπου δεν έμεινε ψυχή, ποιος εξόντωσε τον κόσμο των Αστέκων, των Μάγιας κτλ. Ποιος είναι αυτός ο οποίος έκανε αυτές τις φοβερές σταυροφορίες? Το Ισλάμ τώρα απαντά με κατά αντίστροφον τρόπο. Στις σταυροφορίες των Ευρωπαίων απαντά με, επιτρέψατε μου ένα νεολογισμό, ημισελή νοφορίες. Με άλλα λόγια, ξαναγυρίζουμε στα χρόνια που ο αραβικός κόσμος και από τη Δύση και από την Ανατολή πήγαινε να πνίξει την Ευρώπη. Όμως ο Ισλαμικός κόσμος για μεγάλο χρονικό διάστημα περιήρθε σε μια κατάσταση μαλθακότητας, σε μια κατάσταση υπιότητας. Και μέσα σε αυτόν τον κόσμο του Ισλάμ μπορούσαν να ζήσουν αρμονικά και χριστιανοί και Εβραίοι. Τι ήταν αυτό που έκανε το Ισλάμ να αγριέψει? Θα σας πω κάτι περίεργο. Το Ισλάμ αρχίζει να αγριεύει λίγα χρόνια πριν από την έναρξη Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, όταν με εκείνη την ατυχή διακήρυξη Μπάλφουρ είχαμε την υπόσχεση ότι θα δημιουργηθεί εβραϊκό κράτος
στον κόσμο του Ισλάμ. Και τα πρώτα αιματηρά γεγονότα που ήταν προάγγελοι του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου ξεκίνησαν από την Παλαιστίνη. Όμως, ενώ αυτό πήγαινε να κατευναστεί, πήγαινε προς κατευνασμό, η Ευρώπη, η οποία εφάρμοζε μια απικιοκρατική υπεριαλιστική πολιτική, πήρε τις χώρες αυτές και σαν να είναι τα ψιμπάκλαβα, τις χώριψε σε κομμάτια χωρίς να λάβει υπόψη της. Και έφτιαξε σύνορα. Φυλετικές, θρησκευτικές, γλωσσικές διαφορές. Και παράλληλα άρχισε να καλλιεργεί μέσα σε αυτούς κάποια εθνικιστικά στοιχεία. Και δεν αναφέρομαι μόνο στους Γάλλους και στους Άγγλους, και οι Γερμανοί και οι Ρώσοι είχαν τις σχετικές τους παρεμβάσεις. Και ξαφνικά, εδώ και πολλά χρόνια, είναι περίπου μία 20 ετία, το Ισλάμ από θρησκεία μετατρέπεται σε μία ιδεολογία. Από τη στιγμή που γίνεται ιδεολογία, γίνεται πολιτική. Και όταν κάτι γίνεται πολιτική, συντάσσεται με τον πόλεμο, συντάσσεται με τον φόνο. Είσαστε της άποψης ότι έχουμε μια σύγκρουση πολιτισμών αυτή τη στιγμή? Δεν θα το έλεγα σύγκρουση πολιτισμών. Διότι ο πολιτισμός φέρνει τους ανθρώπους πιο κοντά. Αυτή τη στιγμή έχουμε σύγκρουση, ας το πούμε, συμφερόντων. Και θα το πω πέρα από αυτή την διέγερση, την οποία καλλιέργησε και η υπεριαλιστική απικιακή Ευρώπη, αλλά ταυτόχρονα και η Σοβιετική Ένωση διασπείροντας τις δικές της επαναστατικές αντιλήψεις. Θυμόσαστε το καθεστώς του Κασέμ, θυμόσαστε διάφορα άλλα καθεστώτα στην Αιθιοπία να πάνε να κάνουν μαρξιστικό κράτος και δεν συμμαζεύεται. Εκείνο το οποίο πρέπει να αναρωτηθούμε, ο πόλεμος δεν γίνεται με κομφετί, γίνεται με όπλα, γίνεται με σφαίρες. Και ρωτώ, ποιος είναι αυτός που τροφοδοτεί αυτούς τους ανθρώπους, τους φανατικούς, με έναν τέτοιο οπλισμό? Και ας πούμε ότι ο οπλισμός αυτός έχει μείνει εδώ και χρόνια και πολλά. Οι σφαίρες εξαντλούνται. Οι σφαίρες είναι σαν το καθημερινό μας το ψωμί. Πού βρίσκουν τόσες σφαίρες και κάθε μέρα καταναλώνεται τόσο μεγάλο υλικό? Όπως ξέρετε, υπάρχουν τα πετρέλαια της Μοσούλης που αυτή τη στιγμή εκμεταλλεύονται με λαθρές διαδικασίες εξόδου από αυτό το λεγόμενο κράτος των Ισλαμιστών, και υπάρχουν και κάποια πρόσωπα που ευνοούν αυτή την παράνομη διακίνηση, αλλά και χώρες. Το κατήγγειλε και ο κύριος Πούτιν στους G20 στην Αντάλια πριν από μερικές μέρες, αλλά από την άλλη μεριά και ο κύριος Πούτιν είχε θύμα Ρώσους που έριξαν το αεροπλάνο στο Σινά επάνω, και δήλωσε πρόσφατα ότι είμαστε σύμμαχοι των Γάλλων, και μια φρεγάτα που κατεβαίνει στα ανατολικά της Μεσογείου ζήτησε από τον επικεφαλής να συνεργαστεί με το γαλλικό αεροπλανοφόρο με σκοπό να αντιμετωπίσουν από κοινού τον ISIS. Επιτρέψατε μου να πω ότι θα κάνουν μία τρύπα στο νερό, ή καλύτερα θα πω ότι θα κάνουν μία ακόμα μεγαλύτερη τρύπα στον ευρωπαϊκό χώρο, και όταν λέω ευρωπαϊκό χώρο δεν ξέρω τη Ρωσία. Έχει σπράξει και η Ρωσία τα φοβερά της χτυπήματα. Δεν είναι στο απειρόβλητο η Ρωσία, δεν είναι στο απειρόβλητο η Μόσχα, δεν είναι στο απειρόβλητο η Πετρούπολη, το παλαιό Λένινγκραντ. Και εκεί θα έχουμε χτυπήματα, γιατί μέσα στο χώρο της Ρωσίας υπάρχει ένας τεράστιος μουσουλμανικός όγκος που φυσικά δεν συμμερίζεται την πολιτική του Πούτιν. Ακριβώς. Όταν θέλεις να πολεμήσεις, για να το πούμε έτσι με την παλιά ορολογία, πρέπει να πολεμάς στήθος με στήθος. Άρα χερσαίες επιχειρήσεις που δεν δέχεται κανείς να κάνει, γιατί νομίζουν ότι εδώ είναι θα ρίχνουν τις βόμβες από πάνω. Δεν γίνεται αυτό. Πρακτικά το λένε όλοι οι στρατιωτικοί. Κοιτάξτε, δεν είναι, εγώ έχω εμπειρία και της κατοχής και πολέμου. Ο μαχητής ξέρει να προστατευτεί. Ο άμαχος δεν ξέρει. Οι βόμβες δεν ρίχνονται εναντίον μαχήμων. Ρίχνονται και εναντίον αμάχων, και τα περισσότερα θύματα δεν είναι μάχημοι, είναι άμαχοι. Τα δε αθώα θύματα γεννούν καινούριους μαχητές. Διότι ο άλλος όταν βλέπει τον αδελφό του, τον πατέρα του να σκοτώνονται, θέλει να πάρει εκδίκηση.
Δεν χρειάζεται να είναι μουσουλμάνος. Αυτά στην πατρίδα μου δεν γίνονταν, στη Μάνη τα παλιά τα χρόνια. Όταν μου σκότωνες τον αδελφό, θα σου τη χάριζα εγώ. Σου λέει θα στο φυλάξω μανιάτικο. Γιατί το λέμε μέχρι τώρα? Επομένως, οι άνθρωποι αυτοί παίρνουν εκδίκηση για τις αδικίες που, όπως νομίζουν, διέπραξε η Δύση εις βάρος τους. Από την άλλη... Ναι, αλλά αυτά όλα έγιναν το 1204. Όχι, με συγχωρείτε. Δεν έγιναν και πολύ πρόσφατα. Εννοώ τις σταυροφορίες. Θα μου πείτε, υπάρχουν άλλου τύπου σταυροφορίες. Υπήρχαν όμως και υπεριαλιστικές σταυροφορίες, όπου δεν πήγαιναν, όπου το Γκράλ δεν ήταν το δισκοπότερο του Χριστού, το Γκράλ είχε άσχημη μυρωδιά γιατί ήταν το πετρέλαιο. Το καινούριο Γκράλ ήταν το πετρέλαιο. Όταν είχα επισκεφθεί την Λιβύη και έχω γράψει ένα βιβλίο, Λιβύη, αναζητώντας το χαμένο σύλφιο στην ελληνική Κυρίνη, βέβαια μου έκανε εντύπωση το γεγονός ότι σε κάθε κολόνα υπήρχε και μία αφίσα του Καντάφη με διαφορετική ενδυμασία σε κάθε πόζα. Βέβαια ρώτησα γιατί γίνεται αυτό. Γιατί οι ενδυμασίες αυτές είναι των διαφόρων φυλών και έπρεπε να ικανοποιεί με τον τρόπο αυτό όλες τις φυλές. Έγραψα λοιπόν στο βιβλίο μία φράση. Αφήστε το να παίζει κομμωδία, γιατί αν θα σκοτωθεί θα δημιουργηθεί μία τραγωδία. Η τραγωδία γεννήθηκε με την ανοησία των Γάλλων να αρχίσουν ένα βομβαρδισμό εναντίον του Καντάφη. Ο ικτρός θανατός του αυτή τη στιγμή έχει δημιουργήσει μία οργή. Δεν υπάρχει κράτος Λιβύης αυτή τη στιγμή. Συγγνώμη. Είναι διαλυμένο τελείως. Το κράτος, για να το καταλάβουν και οι αναγνώστες μας. Τα κράτη αυτά, με συγχωρείτε, οι ακροατές μας. Μιλάμε για κράτη. Ποτέ ο αραβικός κόσμος δεν ήταν κράτος. Οι άνθρωποι αυτοί ή θα είναι θρησκευτικές ενότητες ή θα είναι φυλετικές ή γλωσσικές ενότητες. Στην Λιβύη υπάρχουν οι φυλές. Αυτή τη στιγμή... Τόσες φυλές. Πόσο είπατε? Πάνω από 20 φυλές. Εγώ νομίζω ότι είναι περισσότερο, δεν θυμάμαι, δεν έχω πρόχειρο το βιβλίο μου, γιατί τις έχω απαριθμίσει τις φυλές αυτές. Θέλω να σας πω λοιπόν το εξής. Έχετε την εντύπωση ότι η φυλή του Καντάφη δεν θα ζητήσει να πάρει εκδίκηση για αυτό το έσχος το οποίο είδαμε στην τηλεόραση? Έχετε την εντύπωση ότι η φυλή του Σαντάμ Χουσέιν... Ήδη οι αξιωματικοί του Σαντάμ Χουσέιν έχουν ενταχθεί στον ΆΙΣ. Ήδη έχει συμβεί αυτό. Αυτό το πράγμα, εγώ δεν σας λέω. Μετά να σας πω και κάτι άλλο. Τις φωτογραφίες που βλέπαμε στην τηλεόραση που δείχνανε τα βασανιστήρια στα οποία υποβάλλονται οι εχμαλωτιζόμενοι, ας το πούμε, οπαδοί του Σαντάμ κτλ. Οι στρατιώτες αυτοί, οι αξιωματικοί, τις πουλούσανε στα μέσα μαζικής ενημερώσεως της Δύσεως, έτσι που να εξασφαλίσουν κάποιο ποσό. Αρκετά σεβαστό. Όμως όλα αυτά τα πράγματα ξυπνούσαν μέσα στον κόσμο των μουσουλμάνων ένα μίσος. Αρχίζουν οι βομβαρδισμοί στη Συρία. Όσοι είχαμε τη σύνεση, τη φρόνηση να λέμε να σταματήσει αυτό το πράγμα, γιατί ο Άσαν, δεν θα σας πω ότι είναι ιδιαίτερα γοητευτικός ηγέτης. Μου ήταν πολύ ενοχλητική η παρουσία του όπου και αν πήγαινα στη Συρία, γιατί την έχω διατρέξει και τη Συρία και την Ιορδανία και τη Μεσοποταμία, να βλέπω την εικόνα του Άσαν παντού ανιρτημένη και δεν είναι τουλάχιστον έτσι συμπαθής η γραφική όπως ήταν του Καντάφη. Με τον Καντάφη, πάση περιπτώσει, έκανα κέφι. Και έχω βγάλει και πολλές φωτογραφίες που τον δείχνουν σε διάφορες πόζες. Για τον Άσαν δεν είχα καμία πρόθεση να βγάλω καμιά φωτογραφία, γιατί καμία δεν με ενέπνε, ούτε μου γεννούσε το αίσθημα, ας το πούμε, του κωμικού ή το αίσθημα του σοβαρού. Ο άνθρωπος όμως αυτός μπορούσε και κρατούσε. Θα μου πείτε, το κρατούσε δικτατορικά. Και τώρα τι κάναμε, τι έκαναμε με όλη αυτή την κατάσταση? Αποτέλεσμα ήταν να ενισχυθεί από τους δυτικούς αυτό το κίνημα των τζιχαντιστών, και τώρα οι τζιχαντιστές αυτοί που εμπλέκονται με τους Κούρδους, οι οποίοι οι Κούρδοι πιθανώς να έχουν κάποιο διάβλο επικοινωνίας με την Αμερική και όλοι αυτοί να έχουν κάποιους περίεργους διάβλους, και αρχίσει ένας αλληλοσκοτωμός ο οποίος τώρα μετακυλίεται προς την Δύση. Η Δύση αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει έναν πόλεμο. Η Ανατολή και η Αφρική μας πολεμάει με έμψυχες σφαίρες. Το είπα και άλλη φορά στην τηλεόραση.
έμψυχες σφαίρες δεν είναι οι οβίδες, οι οποίες μπορεί να πέφτουν, ή τα εκρηκτικά υλικά, ή αυτός ο καμικάζι ο οποίος μπορεί να φορτώνεται με εκρηκτικά υλικά. Έμψυχη σφαίρα είναι και το παιδάκι που πνίγεται στα νερά της Λιβύης και στα γαλανά νερά του Αιγαίου. Γιατί είναι μια σφαίρα που πληγώνει την ευαισθησία μας. Και τον ανθρωπισμό της Ευρώπης. Σκοτώνει αυτό που λέμε πολιτισμό της Ευρώπης, αν και για μένα. Αυτό που λέμε ευρωπαϊκός πολιτισμός είναι ένας καλωστημένος μύθος. Όχι ότι η Ευρώπη δεν γέννησε πολιτισμό. Γέννησε πολιτισμό, αλλά γέννησε και μια βαρβαρότητα σε διάφορες χωρίς προηγούμενο. Γιατί η Ασία δεν έφτασε στη βαρβαρότητα που έφτασε η Ευρώπη του Χίτλερ. Εγώ θέλω να σας πω κάτι. Υπάρχει μια άποψη που την ακούμε πολλές φορές, ότι είναι καλό να εμφανιστούν πρόσφυγες από την Ανατολή για να ενισχύσουν έτσι την υπογεννητικότητα της Ευρώπης. Απ' την άλλη μεριά, όπως σας είπα πρωτήτερα, η αδυναμία ενσωμάτωσης αυτών των ανθρώπων αναιρεί αυτό που μερικοί λένε στην ουσία, ενώ ταυτόχρονα δοκιμάζεται η ελευθερία μας μετά από αυτά τα γεγονότα του Παρισιού, η δημοκρατία, και νομιμοποιούμε πια εμείς που έχουμε και μια ευαισθησία στην Ελλάδα απέναντι στη δράση του στρατού σε εσωτερικό μέτωπο, νομιμοποιούμε και αυτό. 15.000 στρατιώτες αναπτύχθηκαν στη Γαλλία τις προηγούμενες μέρες. Και το θέμα είναι ότι πόσο θα περιοριστεί η ελευθερία μας και, και σε ποιο σημείο θα μπορέσουμε να το αποδεχθούμε εμείς που έχουμε διαφορετικά μάθει να ζούμε. Τώρα βάλατε το δάχτυλο στον τύπο των ύλων με αυτό το πράγμα το οποίο είπατε. Συγχωρέστε με, αλλά αυτό που ονομάστηκε Ευρωπαϊκή Ένωση για μένα ήταν μια ουρανομίκης βλακεία. Ήμουν στον οικονομικό ταχυδρόμο όταν τότε αρθρογραφούσα, αλλά είχα και μια σελίδα κριτικής, και όταν πήρα το βιβλίο του Μακαρίτη, του Θανάση του Κανελόπουλου, για την Ευρωπαϊκή Ένωση, που το ονόμασε ημιτελή συμφωνία, εγώ το ονόμασα ατελή συμφωνία. Αυτή η Ευρώπη είναι διάτρητη σαν το σουρωτήρι. Είναι γεμάτη τρύπες. Οι τρύπες αυτές δεν μπορούν να κλείσουν με τίποτα. Θα κλείσεις μία τρύπα, θα ανοίξει κάποια άλλη. Οι άνθρωποι αυτοί θα μπουν. Τι θα κάνουν τότε? Θα πρέπει η Ευρώπη να υψώσει ένα νέο σιδηρόν παραπέτασμα. Αλλά ένα σιδηρόν παραπέτασμα για να διατηρηθεί χρειάζεται ένα στρατοκρατικό ή αστυνομοκρατικό καθεστώς. Με άλλα λόγια, θα πρέπει να ζήσουμε σε μια μορφή πολιτεύματος με περιορισμένα τα ανθρώπινα δικαιώματα, με περιορισμένα ανθρώπινα δικαιώματα, περιορισμένες ελευθερίες, μοιραία. Θα έχουμε μία μορφή αυταρχικής εξουσίας με κοινοβουλευτικό μανδύα. Και για μένα προσωπικά είναι ιδιαίτερα θλιβερό. Γεννήθηκα στα χρόνια του φασισμού και φοβάμαι ότι θα πεθάνω σε χρόνια νεοφασισμού. Τώρα σε ό,τι αφορά την Τουρκία. Η Τουρκία σε καμία περίπτωση δεν θα σταματήσει να διοχετεύει μάζες μουσουλμάνων προς τον ελλαδικό χώρο. Διότι με τον τρόπο αυτό, και μας το έχει πει ο Νταβούτογλου, όχι μόνο με το περίφημο βιβλίο του, αλλά και πολλές φορές, ότι εμείς με την υπεργεννητικότητα την οποία έχουμε και με την προώθηση, τελικά θα μετατρέψουμε την Ελλάδα της υπογεννητικότητας σε μια εκ των πραγμάτων ιονή μουσουλμανική χώρα. Ιονή μουσουλμανική χώρα. Το χειρότερο όμως με την Ελλάδα είναι, πέρα από την υπογεννητικότητα που έχουμε, η κρίση διώχνει τα παιδιά μας προς το εξωτερικό. Σχεδόν 300.000 έχουν φύγει και όλοι είναι επιστήμονες. Ενώ έχουν φύγει τα δικά μας τα παιδιά, έρχονται άλλα παιδιά από κάποιες άλλες περιοχές που άνθρωποι είναι αυτοί, αλλά δεν είναι παιδιά της Ελλάδος. Δεν μπορεί να αγαπήσουν την Ελλάδα με τον τρόπο που την αγαπήσαμε εμείς, την αγάπησαν οι πατέρες μας, οι οποίοι έδωσαν τα πάντα για να γίνει ο τόπος αυτός, όπως έχει πει ο Μακρυγιάννης, να ματαϊποθεί ο τόπος αυτός Ελλάς. Δεν ξέρεις, μετά όλος αυτός ο κόσμος που έρχεται είναι παντελώς ανεξέλεγκτος. Εγώ, επειδή μου είχε δώσει το ελληνικό κράτος, επειδή που πάρα πολύ με σέβεται και ιδιαίτερα με εκτιμά, μου είχε δώσει ένα σημαδεμένο διαβατήριο μετά την δικτατορία. Διαβατήριό μου έγραφε καθηγητής αδιόριστος στα ελληνικά, και στα γαλλικά professor non titulaire, καθηγητής χωρίς τίτλο. Είχα προβλήματα όταν πήγαινα στο εξωτερικό. Ιδιαίτερα δε σοβαρά προβλήματα είχα όταν θέλησα από το δυτικό Βερολίνο να περάσω στο ανατολικό.
Μέχρι τα δόντια με εξετάσανε, μέχρι να το συζητάω. Λοιπόν, προσέχτε. Πάντως αντίστοιχα πράγματα, όχι δόντια, αλλά τέλος πάντων έρευνες γίνονται τώρα ναι. σε χώρες που υποτίθεται ότι υπάρχει Σέγγεν. Οι έρευνες, επειδή ξέρω και τα παιδιά του λιμενικού, που η έρευνα και όλα αυτά είναι υπόθεση 5 λεπτών. Πάει ένας γιατρός, σου λέει κάνει το μάτι έτσι, κάνει τη μύτη έτσι, άνοιξε το στόμα σου, βγάλει τη γλώσσα σου με ένα στιθοσκόπιο, κοιτάνε τα χαρτιά. Με τον τρόπο αυτόν μπορεί να περάσει ο μεγαλύτερος, ας το πούμε, επαγγελματίας του θανάτου, ο οποίος ξέρει πολύ καλά την τακτική αυτή, να περάσει από τα δικά μας τα σύνορα, να φύγει από τα δικά μας τα σύνορα και μέσω του αεροδρομίου Ελευθέρου Βενιζέλου και τι να πάει να στριμώχνεται στη Δομένη. Εκεί η θερμοκρασία τώρα έχει πέσει γύρω στο 10%. Να παγώσει, να κρυολογήσει ο άνθρωπος. Και θα σηκωθεί και θα πάει με την Air France στο Παρίσι και με διαφορετικό διαβατήριο. Το μεταξύ θα έχει πάρει ένα διαβατήριο κάποιου άλλου και την ώρα που θα κάνει την φωνική πράξη θα πετάξει το άλλο διαβατήριο για να μπερδέψει έτσι τις μυστικές και τις αστυνομικές υπηρεσίες. Πάμε σε μια μικρή διαφημιστική διακοπή και θα επανέλθουμε για τη συνέχεια της εκπομπής. Focus Live μέρος δεύτερο. Έχουμε εδώ κοντά μας τον ιστορικό και συγγραφέα, τον κύριο Σαράντο Καργάκο. Στο πρώτο μέρος μιλήσαμε ευρύτερα για τον ISIS, για την Ευρώπη και για το τι μέλη γενέστε. Τώρα νομίζω ότι πρέπει να πούμε για την Ελλάδα σε σχέση και με την εσωτερική μας κατάσταση, αλλά κύριε Καργάκο, σε σχέση και με τον απανταχού ελληνισμό της Ανατολής, ο οποίος υπάρχει και είναι μια ζώσα πραγματικότητα και πώς πρόκειται να αντιμετωπιστεί από τις στρατιές των φανατικών της Τζιχάντ. Εμείς οι Έλληνες, από καταβολής ελληνικού κράτους, είμαστε ένας λαός φιλόξενος. Στη διάρκεια της Επαναστάσεως του 1921 φιλοξενήσαμε εκδιωκόμενους από την Γαλλία, από την Ιταλία, καρμπονάρους παραδείγματος χάρη, που είχαν έρθει, και ακολούθως καταδιωκόμενους Πόλωνους, επαναστατικά κινήματα κτλ. Είχαμε δεχτεί Πέρσες, στο παρελθόν οι λεγόμενοι Ατζέμιδες. Δηλαδή η Ελλάδα αφομοίωνε όλον αυτόν τον κόσμο που κατατρεγμένος ερχόταν. Αλλά πώς να το κάνουμε? Είμαστε μια μικρή χώρα και αποτελούμε ένα μικρό πληθυσμιακό σύνολο. Δεν μπορεί να απορροφήσει τόσα τεράστια πληθυσμιακά μεγέθη. Που ανατρέπουν την ισορροπία. Ανατρέπει την ισορροπία και μοιραία θα δημιουργηθούν τριβές και αύριο θα δημιουργηθούν προστριβές. Εδώ ακόμη και όταν ήρθαν οι μικρασιάτες αδελφοί μας, δημιουργήθηκαν τριβές και προστριβές. Και να σας πω, να τα βλέπουμε τα πράγματα ψυχρά. Όταν ο εργατικός κόσμος στην Ελλάδα με σκληρούς αγώνες είχε πετύχει με κάποια εργατικά δικαιώματα, έρχονται οι καημένοι πρόσφυγες, οι οποίοι δουλεύανε για ένα κομμάτι ψωμί. Οπότε μοιραία, εγώ, ο οποίος είχα πετύχει ορισμένα επαγγελματικές κατακτήσεις, έμενα στο περιθώριο. Αναπόφευκτες είναι οι τριβές. Αύριο δεν θα αυξηθούν αυτά τα πράγματα. Η Ελλάδα πάλι δεν έχει μέσα στην παράδοση. Η Ευρώπη, να σας το πω, θα το κάνει αυτό γιατί έχει παράδοση και τον γκέτο και τον πογκρόμ. Η Ελλάδα δεν έχει τέτοια παράδοση. Πάντως ήδη ζουν περίπου 1 εκατομμύριο ξένοι στην Ελλάδα. Περισσότεροι είναι και προσέχτε, τα έκτροπα που θα γίνουν και είναι αναπόφευκτα, θα γίνουν, βέβαια δεν αποκλείω και την περίπτωση προβοκατόρων, αλλά θα γίνουν μεταξύ αυτών που θα έρθουν. Γιατί μεταξύ τους υπάρχουν τεράστιες διαφορές. Ήδη στη Μυτιλήνη, από ό,τι μου λένε, έχουν συγκρούσεις αναμεταξύ τους. Σουνίτες, Σιήτες, Αλεβίτες κλπ. Επειδή ζω στο Λαύριο, επί μια 20ετία, 4 μήνες το χρόνο ζω στο Λαύριο. Εκεί από χρόνια πολλά, περίπου 30 χρόνια, ήσουν Κούρδοι. Έπρεπε να γίνει η εγκατάσταση προσφύγων. Προφανώς η αντίδραση των Κούρδων απέτρεψε αυτό το ενδεχόμενο. Διότι αν θα γινόταν στο Λαύριο κάτι τέτοιο, θα είχαμε συγκρούσεις μεταξύ των Κούρδων, με τους οποίους οι Λαυριώτες και όλοι εμείς που μένουμε εκεί ζούμε πάρα πολύ καλά, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Όπως δεν έχουμε
κανένα πρόβλημα και με τους Αλβανούς που έμειναν στο Λαύριο, όπως δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και με τους θαυμάσιους, και το τονίζω αυτό, με τους εξαίρετους Αιγύπτιους αλληλείς. Είναι περίπου 300-400 αλληλείς, οι οποίοι μένουν στα σκάφη τους, δεν ενοχλούν κανέναν. 20 χρόνια σας διαβεβαιώ, δεν έχει παρατηρηθεί κανένα. Αλλά όταν όμως θα έρθουν αυτές οι τεράστιες μάζες, μοιραία οι άνθρωποι αυτοί δεν μπορούν ούτε να βρουν δουλειά, ούτε να αφομοιωθούν, ούτε να ενσωματωθούν. Βεβαίως και τους εμποδίζει και η θρησκεία τους. Όχι μόνο αυτό, είναι και οι διαφορές που υπάρχουν μεταξύ τους, θρησκευτικές, πολιτικές, φιλετικές κτλ. Πρόσφατα ήθελα να σας πω ένα περιστατικό που συνέβη στο Λαύριο. Ένας Τούρκος λεφτάς ήρθε με το κότερό του και κάθισε στην ταβέρνα που συνηθίζω να πηγαίνω εγώ, και επειδή το κοριτσάκι που το σερβίρισε είναι κουρδάκι, ένα γλυκύτατο κορίτσι, αφού τον άκουσε να μιλάει τουρκικά, του μίλησε και αυτή και του λέει, του ρωτάει αυτός, είσαι Τούρκισσα? Όχι, λέει αυτή, είμαι Κούρδισσα. Οπότε αυτός εξαγριώθηκε, πετάχτηκε πάνω και άρχισε να βρίζει χυδαιότατο το καημένο το κοριτσάκι, το οποίο αναλύθηκε σε θρήνους. Αλλά αμέσως κινητοποιήθηκαν οι Κούρδοι, και αν τον συνελάμβαναν, δεν ξέρω τι θα γινόταν. Θα είχαμε πιθανώς η εμπλοκή αυτή να μας δημιουργούσε και άλλα προβλήματα. Τώρα, εκείνο το δεύτερο που είπατε με ανησυχεί περισσότερο. Εάν η Ευρώπη προβεί σε αυστηρά μέτρα, τα αυστηρά μέτρα δεν αποκλείουν και την αγριότητα, πώς θα αντιδράσει ο κόσμος της Ανατολής? Εμείς εδώ, ειδικά οι Έλληνες, έχουμε τεράστια συμφέροντα στην Ανατολή, πολιτικά, πολιτιστικά, αλλά και οικονομικά. Όλα τα πατριαρχία μας είναι στην Ανατολή, στον Ισλαμικό κόσμο. Το Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολεως, το Πατριαρχείο της Αντιοχίας, το οποίο είναι εξόριστο στη Δαμασκό, το Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων και το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας. Αλλά και η Παλέφατος Μονή του Σινά. Η Μονή του Σινά έχει τους μεγαλύτερους θησαυρούς της Ορθοδοξίας. Και η Μονή του Σινά ουσιαστικά είναι κυκλωμένη από έναν κόσμο απειλητικό. Κοντά στη Μονή του Σινά δεν είχαμε την πτώση του ρωσικού αεροπλάνου. Όλος αυτός ο κόσμος κινδυνεύει να καταστραφεί. Όπως καταστράφηκε και καταστρέφεται καθημερινά η Παλμύρα, αύριο θα καταστρέφουν μνημεία του ελληνικού πολιτισμού, όπως είναι η Απάμια. Εγώ έκανα μία πρόταση σε έναν Έλληνα Μητροπολίτη, πολύ καλλιεργημένο, μια και είχε έρθει ο Πατριάρχης Αντιοχίας, και του λέω, σεβασμιότατε, δεν το εισηγήστε στην Ιερά Σύνοδο, να επιλέξουμε έναν χώρο θρησκευτικό, έτσι που να μπορεί ο Πατριάρχης Αντιοχίας, όταν για δεύτερη φορά εξοριστεί, γιατί από την Αντιόχεια τον διώξαν οι Τούρκοι, τώρα από τη Δαμασκό, να έρθει στην Ελλάδα και να μην εγκατασταθεί στην Ελβετία. Διότι εγώ θεωρώ γενικότερα την ελληνική εξωτερική πολιτική εξωφρενική. Ένας απλός άνθρωπος, ένας απλός ιστορικός είμαι. Και λέω, όταν έγιναν τα επεισόδια με τον Άσαντ, μαθαίνω ότι διαλύεται η ελληνική πρεσβεία στη Δαμασκό. Και λέω, για όνομα του Θεού, να μείνει η ελληνική πρεσβεία, να φύγει ο πρέσβης, να φύγουν τα παιδιά και οι γυναίκες που είναι εκεί. Αλλά πρέπει να μπει ένας πρόξενος, ψυχωμένος, με ένα στρατιωτικό ακόλουθο. Και να παρακολουθεί τις εξελίξεις. Να παρακολουθεί τις εξελίξεις και ταυτόχρονα. Και να προστατεύσει και μερικούς, το Πατριαρχείο της Αντιοχίας και όλα αυτά. Αυτό μόνο. Και κάτι άλλο. Και να δίνει διαβατήρια σε χριστιανούς Σύρους, οι οποίοι έχουν μια πολιτιστική, πνευματική και οικονομική επιφάνεια για να εγκατασταθούν εδώ, για να γίνουν δύναμη πρόοδου. Την ώρα που η Ελλάδα χρειάζεται χρήματα, μπορούσαν οι άνθρωποι αυτοί να γίνουν μοχλός οικονομικής αναπτύξεως, όπως ακριβώς έγινε με τους Λιβανέζους στην Κύπρο μετά την καταστροφή. Μάλιστα. Τώρα, κάτω από αυτό το περιβάλλον που περιγράψαμε όλη την ώρα της εκπομπής ως τώρα, θα σας πάω στην Ελλάδα για να δούμε ένα θέμα, πώς η νεολαία μας νιώθει την Ελλάδα, την πατρίδα. Ξέρετε ότι μερικοί πολιτικοί, τους παρατηρώ, αποφεύγουν να πούν τη λέξη πατρίδα. Αποφεύγουν να πούν τη λέξη πατρίδα. Ορισμένων βεβαίως κατευθύνσεων πολιτικών. Απ' την άλλη μεριά, είδα προχθές σε μια στάση του Τρόλε εκεί στην περιοχή που μένω, που έγραφε ότι μίσος για το ελληνικό έθνος και από κάτω το σήμα αυτό των αναρχικών. Λοιπόν,
πώς διαπαιδαγωγείται η νεολαία μας, πόσο έχει υποβαθμιστεί το θέμα της πατρίδας μέσα από την διαπαιδαγώγηση. Είδαμε και πρόσφατα, στην επέτειο πάλι του Πολυτεχνείου, κάποια ομάδα νέων ανθρώπων να πηγαίνει στα εξάρχεια και να κάνει τις γνωστές ιστορίες, οι οποίες μπορεί να τις αντιμετωπίζει κανείς ως τηλεοπτικό γεγονός, γιατί προσφέρει εντός εισαγωγικών θέαμα, αλλά στην πράξη σκεφτείτε ότι εκεί ζουν και άνθρωποι, σε αυτούς τους χώρους. Και μεγάλης ηλικίας. Και ζουν και υπάρχουν και πολλά μαγαζιά που κάνουν μια εμπορική δραστηριότητα. Και το ερώτημα είναι, αυτοί οι άνθρωποι πώς έχουν διαπαιδαγωγηθεί και πώς βλέπουν την πατρίδα και τη χώρα και το αύριό μας, όταν και αυτοί είναι αλωτριωμένοι από μια προπαγάνδα, γιατί έχω διαβάσει και άλλα συνθήματα που να λένε όλοι οι πρόσφυγες να έρθουν στην Ελλάδα, δεν υπάρχουν έθνη, δεν υπάρχουν κράτη, δεν υπάρχει τίποτα. Εδώ κοντά σε έναν τοίχο υπάρχει. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, το ερώτημα είναι τι είδους παιδεία δίνουμε αυτή τη στιγμή στην νεολαία μας. Πρώτον, δεν προσφέρεται παιδεία. Και πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους κινδύνους που περιγράψαμε πριν, σε σχέση με αυτό που λέγεται παιδεία στη χώρα μας και γίνεται για τους νέους ανθρώπους. Κάποιοι ευφυώς αποφεύγουν να μιλάνε για παιδεία και μιλάνε για εκπαίδευση. Αλλά σε εκπαίδευση υποβάλλονται και τα ζώα, τα σκυλιά αλλά και τα θηρία. Σε εκπαίδευση. Ακριβώς, σε εκπαίδευση υποβάλλονται και οι δήμοι. Παιδεία δεν είναι το να σου γεμίσω το κεφάλι με κάποιες γνώσεις. Η παιδεία είναι ανθρωποπλαστικό ιδανικό. Αυτό έχει λησμονηθεί. Να σε μάθω να λειτουργείς τη σκέψη σου μέσω των πληροφοριών και των γνώσεων που σου παρέχουν. Από εκεί και πέρα μπορεί να γίνεις ένα έμψυχο ρομπότ. Το θέμα είναι το συναίσθημα, η φιλαλληλία, η ανθρωπιά. Σήμερα μπορεί το παιδί να απαντήσει, ας το πούμε, σε μια έκθεση ιδεών, αν του βάλουμε θέμα, τους περίφημους στίχους John Donne, τους οποίους έχει αξιοποιήσει ο Hemingway. Κάθε ανθρώπου ο θάνατος είναι και δικός σου θάνατος. Γι' αυτό μη στέλνεις ποτέ να ρωτήσεις για ποιον χτυπάει η καμπάνα. Χτυπάει για σένα. Είπατε αυτό το πολύ κακό που είδατε στον τοίχο. Και το έχω γράψει πολλές φορές και το έχω πει πολλές φορές. Ένα τοιχογράφημα που είδα και με πλήγωσε βαθύτατα. Έλληνας δεν γεννιέσαι ούτε γίνεσαι. Καταντάς. Όταν λοιπόν τα παιδιά μας φτάνουν σε ένα τέτοιο σημείο περιφρονήσεως ή μίσους εναντίον της πατρίδος τους, τότε το πράγμα δείχνει ότι κάτι σάπιο υπάρχει στο βασίλειο της Δανημαρκίας. Όταν υπάρχουν καθηγητές οι οποίοι δάσκαλοι πάνε και λένε στα παιδιά, με συγχωρείτε θα πω βαριά κουβέντα, δεν με ξέρετε πολύ, αποφεύγω την εσχρολογία, ότι αυτά που λέμε είναι μαλακίες. Αντιλαμβάνεστε ότι εκείνη τη στιγμή καταρρέει το πνευματικό και ηθικό οικοδόμημα που προσπαθεί η οικογένεια να στήσει μέσα στην ψυχή του παιδιού. Αυτή η λέξη που χρησιμοποιήσετε είναι σε κάθε πρόταση που λέει η πλειοψηφία των Ελλήνων νέων. Τις μετράω όταν κατεβαίνω με το τρένο από το Μαρούσι. Κατά μέσο όρο την ακούω 13 φορές. Όμως υπάρχει ένα παρήγορο αυτή τη στιγμή. Αυτό τον τελευταίο καιρό έχει αρχίσει να περιορίζεται ο αριθμός αυτός. Πιθανώς γιατί περιορίζεται και ο αριθμός των νέων που ταξιδεύει με το μετρό, διότι τώρα πλέον, όχι με το μετρό, με το ηλεκτρικό, γιατί τώρα περισσότερο ταξιδεύουν οι ξένοι, οι ταλέποροι, και αν εξαιρέσουμε κάποια παιδιά που έχουν μάθει ελληνικά, δεν έχουν μάθει καλά την ελληνική φρασεολογία και δεν χρησιμοποιούν τη λέξη αυτή, πιθανώς να τη λένε στη δική τους γλώσσα, δεν ξέρω πώς γίνεται. Εκείνο όμως που θίξατε για κάποιους πολιτικούς. Οι πολιτικοί θυμούνται τη λέξη πατρίδα μόνο στην περίοδο των εκλογών και στην περίοδο που πρόκειται να επιβληθούν καινούργιοι φόροι. Όταν έγραφα στο περιοδικό Ευθύνη, το οποίο πλέον παρήλθε, δυστυχώς τελείωσε ο βίος του, είχα γράψει ένα άρθρο στρεφόμενος εναντίον των πολιτικών που δεν έλεγαν εκείνη την εποχή κορυφαίοι πολιτικοί, Ελλάδα, πατρίδα κτλ. Λέγανε ο τόπος, ο τόπος, ο τόπος. Ο τόπος μας. Και τους είπα, τι είναι ο τόπος μας? Ο τόπος είναι κανένα οικόπεδο? Ο τόπος είναι οικόπεδο?
Μέσα στα αναγνωστικά δεν θα δείτε κάποιο ποίημα που να γεννά ένα αίσθημα αγάπης για την πατρίδα. Και υπήρξαν και πανεπιστημιακοί, μας έβγαλαν και τον Σόλωμο εθνικιστή και τον Κάλβο εθνικιστή και τον Ελίτη εθνικιστή, και υπήρξε και ένας, να μην τον χαρακτηρίσω, πανεπιστημιακός, αλλά στην Κύπρο, που έβγαλε ακόμη και τον Ρίτσο εθνικιστή, επειδή έχει γράψει την Ρωμιοσύνη. Μέγα αμάρτημα αυτό. Δηλαδή, έτσι και τολμήσεις να πεις κάτι για την πατρίδα, αμέσως χαρακτηρίζεσαι εθνικιστής. Ναι, αλλά τώρα αντιλαμβάνομαι ότι εμφανίζομαστε εδώ να έχουμε μια εικόνα μιας νεολαίας χωρίς ιδανικά, μιας νεολαίας που είναι χαμένη. Όμως, μπροστά σε ένα μηδενιστικό, ένα κομμάτι της νεολαίας, ένα κομμάτι, για να είμαι ειλικρινής, ένα κομμάτι. Αλλά από την άλλη μεριά, αυτοί που αγωνίζονται, σπουδάζουν και φτάνουν σε ένα αποτέλεσμα, βλέπετε, φεύγουν από την Ελλάδα. Και το ερώτημα, τι ισορροπίες μένουν σε αυτή τη χώρα όταν κάποιοι από την νεολαία συμπεριφέρονται έτσι και κάποιοι άλλοι που μπορούσαν να είναι οι leader της χώρας, όχι μόνο στην πολιτική, στην οικονομία, παντού, στην παιδεία, σε όλα, φεύγουν και εξαφανίζονται. Θα σας πω, θέλω να είμαι στο σημείο αυτό συγκρατημένα αισιόδοξος. Θα σας θυμίσω το στίχο του Σεφέρη που λέει «Οι ήρωες προχωρούν στα σκοτεινά». Υπάρχουν και νέοι που αγωνίζονται χωρίς να προβάλλονται. Εδώ υπάρχει μια τεράστια ευθύνη από τη μεριά των media. Προβάλλεται το κακό, δεν προβάλλεται το καλό. Να μιλήσω λίγο προσωπικά. Σήμερα είναι Κυριακή. Τη Δευτέρα ήμουν στο Ιπποκράτιο νοσοκομείο για μια διαδικασία εξετάσεων που έχουν σχέση με την ακοή κτλ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι εκλεκτούς νέους γνώρισα. Τι φροντίδα, αλλά και τι επιστημονική κατάρτιση. Εννοείται για τους γιατρούς. Δεν είναι γιατροί, μπορεί να μην τα έχουν τελειώσει την ιατρική, να έχουν τελειώσει κάποιο ΤΕΙ. Προσωπικό τέλος πάντων. Και δύο από τα παιδιά αυτά ήταν στο εξωτερικό και ενώ τους είχαν δοθεί εξαιρετικές θέσεις, προτίμησαν να επανέλθουν στην Ελλάδα, διότι απλούστατα έχει δημιουργηθεί μια θαυμάσια ομάδα, ελληνιστή team όπως τα λέμε τώρα, και είναι στις πιο προωθημένες γραμμές της επιστημονικής τεχνολογίας. Από την άλλη μεριά υπάρχουν κάποιες βιομηχανίες στην Ελλάδα που δεν είναι ιδιαίτερα γνωστές και οι οποίες είναι σε μια πρωτοπορία ώστε να εφοδιάζουν τους πιο εξελιγμένους, τα πιο εξελιγμένα συστήματα με δικό τους υλικό. Αυτό το υλικό εμείς δεν το ξέρουμε. Και ξέρετε κάτι, είναι και, δεν θέλω να αναφερθώ σε ονόματα, ξέρω ένα εργοστάσιο το οποίο παράγει ό,τι πιο προωθημένο αυτή τη στιγμή μπορεί να βρει κανείς στην παγκόσμια αγορά. Με μια διαφορά ότι δεν χρησιμοποιεί Έλληνες εργάτες. Όχι από ανθεληνικότητα καθόλου. Απλούστατα διότι δεν υπάρχει το εξειδικευμένο εργατικό δυναμικό. Διότι στην Ελλάδα φτιάξαμε τα πανεπιστήμια, φτιάξαμε τις επαγγελματικές σχολές, όχι για να βγάλουμε καλούς επαγγελματίες, αλλά για να μπορέσουμε να βολέψουμε καθηγητές ή για να μπορέσουμε σε διάφορες πολιτείες να να δημιουργηθούν καφετέριες, να δημιουργηθούν διαμερίσματα, να μένουν φοιτητές. Ξέρετε ότι έκλεισε εδώ και πολλά χρόνια η σχολή ηχθειοτροφίας στο Μεσολόγγι. Ναι, στο Μεσολόγγι. Τομείς παραγωγικοί και χρήσιμοι τους κλείνουν και αφήνουν διάφορες σπουδές που δεν έχουν στην πραγματικότητα περιεχόμενο. Με τα 8.000-9.000 νησιά που είναι δύσκολο να τα μετρήσει κανείς, θα έπρεπε να τροφοδοτεί τον πλανήτη όλων με αλλιεύματα. Η Ελλάδα με το υπέροχο κλίμα που έχει θα μπορούσε να είναι η χώρα η οποία θα έπρεπε να γεμίσει άνθη όλη την Ευρώπη. Και όμως και τα βαφτίσια μας και οι γάμοι μας και οι κηδείες μας γίνονται με ολλανδικά λουλούδια. Είναι δυνατόν η Ολλανδία που έχει μια έκταση σαν την Πελοπόννησο συν κάτι να έχει μεγαλύτερες παραγωγικές δυνατότητες στον αγροτικό και κτηνοτροφικό τομέα από την Ελλάδα? Γιατί εμείς φτάσαμε σε ένα σημείο να θεωρούμε υποτιμητικό το να ασχοληθεί κανείς με μια κτηνοτροφική, με την αγροτική οικονομία. Μα η αγροτική οικονομία έχει γίνει επιστήμη. Κύριε Παπαδόπουλε, κάποτε που αρθρογραφούσα στον Οικονομικό Ταχυδρόμο,
Όταν η Ελλάδα ήταν να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είπα ότι πρέπει να αναβαθμιστεί το Υπουργείο Γεωργίας, να είναι τρίτοτη τάξη Υπουργείο. Το Υπουργείο Γεωργίας δεν μπορεί να είναι ένας φτωχός συγγενής μέσα στο Υπουργικό Συμβούλιο. Η αγροτική οικονομία μπορεί να γίνει η ατμομηχανή της προόδου. Θα μου επιτρέψετε όμως να σας πω ότι αυτό είναι πολύ ωραίο και συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Είχα πάει πρόσφατα σε μια περιοχή του Δομοκού, όπου είδα 3 πολύ ενδιαφέρουσες μονάδες, μία γεωργική με στάρι δίκοκο, το ΖΕΑΣ που λέμε, μία κτηνοτροφική με 1000 εγωπρόβατα και 600 βοηδή και μία παραγωγής ενός πολύ γνωστού τυριού. Και στις 3 μονάδες αυτοί που υπήρχαν ως επικεφαλής ήταν άνθρωποι γύρω στα 70 ή λίγο πλην, λίγο συν, και από την άλλη μεριά τα παιδιά τους που είχαν όλοι 3 ή 4 παιδιά, κανένα δεν ασχολήθηκε με αυτή τη δραστηριότητα. Και το ερώτημα είναι το εξής στην προκειμένη περίπτωση. Το μοντέλο που καλλιεργήσαμε όλα αυτά τα χρόνια σπούδασε, ανεξάρτητα τι θα κάνεις, και όχι σπούδασε να παραλάβεις αυτό τον τομέα που έχω φτιάξει και που είναι παραγωγικός, δημιουργικός. Μήπως αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που έχουμε δημιουργήσει και στην νεολαία, δηλαδή αυτό που λέμε... Το λευκό κολλάρο. Ναι, ακριβώς, να είσαι υπάλληλος γραφείου. Υπάλληλος γραφείου. Δώσ' μου καρέκλα, όχι για να εργάσουμε, για να κάθομαι. Ακριβώς. Και βεβαίως το μοντέλο του δημοσίου υπαλλήλου που έγινε και αυτό το έχω ζήσει, επειδή το ξέρετε καλά, επί 35 χρόνια άσκησα και νομίζω ευδόκιμα το λειτουργήμα, δεν θα πω επάγγελμα, διότι ενώ η λέξη επάγγελμα είναι λέξη ιερή, της δώσαμε, ας το πούμε, της βάλαμε αρνητικό πρόσημο του φροντιστή. Θυμάμαι τους ανθρώπους που έρχονταν, αγρότες, κτηνοτρόφοι, εργάτες, και μου λέγανε να μπει το παιδί μου κάπου, να πάρει ένα χαρτί να το χώσω. Κάπου να το χώσω. Να το βολέψω μέσω του βουλευτή της περιοχής μου. Μοιραία. Είχαμε παιδιά τα οποία θα κληρονομούσαν τεράστιες σχηματικές περιουσίες που είναι τώρα έρημες και σκότεινες, όπως λέμε στη Μάνη. Παιδιά που οι γονείς τους είχαν αισθήσει θαυμάσιες βιοτεχνίες και τις απέρριψαν. Δηλαδή είχαν στρωμένη δουλειά. Όμως επειδή δεν ήθελαν αυτή τη δουλειά, θέλαν να κάνουν κάτι άλλο. Στραφήκανε προς επαγγέλματα τα οποία δεν είχαν καμία απήχηση στην ελληνική αγορά. Θα μου πείτε, τι μπορεί να κάνουν σήμερα οι νέοι? Πιστεύω ότι θα είχατε δει εκείνη την ταινία, το Woodstock, θυμόσαστε αυτή την ταινία. Ναι. Λοιπόν, όλοι αυτοί οι ανασούμπαλοι νέοι, ξαφνικά, σαν να τους πήρε ο άνεμος, εξαφανίστηκαν. Και πολλοί από αυτούς αποσύρθηκαν στο Silicon Valley και δημιούργησαν το θαύμα της ηλεκτρονικής τεχνολογίας. Ακριβώς. Τα παιδιά μας πρέπει να καταλάβουν ένα πράγμα. Πρέπει να γίνουν, όπως λέει ο Θουκυδίδης, παραγνώμην κινδυνευτέ. Να μάθουν, ήρθαν τώρα οι δυσκολίες. Στις δυσκολίες τι κάνουμε? Σταυρώνουμε τα χέρια? Θα έπρεπε ένα σύστημα παιδείας να τους λέει, ήρθαν οι δυσκολίες, τόσο το καλύτερο, θα δείξετε την αξία σας. Και το θέμα είναι τώρα τι γίνεται σε αυτή τη χώρα και πώς μπορούμε να δούμε το μέλλον μας, που όλα δείχνουν, πέρα από τα οικονομικά προβλήματα τα οποία αφορούν όλους μας και επιδεινώνονται καθημερινά μέσω της υπέρμετρης φορολογίας, πώς μπορούμε να δούμε το μέλλον μας και με δεδομένα καινούρια, όπως είναι τα μεταναστευτικά ρεύματα και η δραστηριότητα του ISIS και γενικά των φανατικών του Ισλάμ. Μια και είμαστε ένα σταυροδρόμι στην περιοχή, που οδηγεί στην Ευρώπη τέλος πάντων. Η Ελλάδα είναι τριπλές αμαξιτές, όπως λέει στον Ιδίποδα τύρανο, Σοφοκλής. Σταυροδρόμι, σωστά το είπατε. Μόλις κατέρευσε το κομμουνιστικό μπλοκ, ήρθαν μάζες στη χώρα μας. Τώρα αυτές σπάει το στάτους που υπάρχει στην Μέση Ανατολή, έρχονται από εκεί. Θα έρχονταν και από την Αφρική, εάν δεν τους απορροφούσε κατά κάποιον τρόπο η Ιταλία. Όχι. Προσέχτε, στην Ιταλία το θέμα των μεταναστών το αντιμετωπίζει όχι το επίσημο ελληνικό κράτος, το αντιμετωπίζει η μαφία. Αλλά αυτό θέλει μεγάλη συζήτηση. Μάλιστα. Ας μην πάμε τώρα. Λοιπόν, αν προσέξατε ότι όλοι πάνε στο νησί Λαμπεδούσα. Ναι. Δεν πάνε ούτε στην Παντελαρία που είναι τουριστική, ούτε στην Σικελία. Η δε διακίνηση γίνεται υπό την εποπτεία της μαφίας.
Και η μαφία καθορίζει ποιους θα κρατήσει και ποιους θα διώξει. Και ποιοι θα πάνε υπό τον έλεγχο της Καμόρα. Ας με προσέξουν εδώ πέρα οι ακροατές μας, της Καμόρα, για να μπουν μέσα στον πρώτο, στα υπόγεια της Νεάπολης. Η Νεάπολη είναι μια διόρροφη πόλη. Η πάνω, και η ορατή, και η κάτω, η μη ορατή. Μάλιστα. Δηλαδή, αυτές οι στοές που είχαν φτιαχτεί από τα χρόνια των Ανδέγαβων έχουν γίνει κατοικίες σκλάβων από την προπολεμική εποχή, όχι Μάλιστα. Τώρα. Εκεί δουλεύουν περίπου 500.000 άνθρωποι χωρίς να δουν ποτέ ήλιο. Αυτούς λοιπόν έχουν κατά μέσο όρο ζωής μία δεκαετία που θάβονται. Μέσα στις στοές αυτές υπάρχουν καταπαχτές. Έχει συμβεί να έχω επισκεφθεί έναν χώρο, αυτό το πράγμα, αλλά προσέχτε, έπρεπε να βάλω αυτό το πράγμα που να με προστατεύει από τη δυσοσμία. Όμως η Ελλάδα δεν μπορεί να μεταχειριστεί τα μέσα της μαφίας. Δεν υπάρχει ο Έλληνα. Από την άλλη μπορώ να πω όμως και υπάρχει και μια ανοχή και μια επίοικια απέναντι σε αυτούς τους λεγόμενους δουλέμπορους. Τώρα βλέπω ότι συλλαμβάνονται μερικοί. Αλλά δεν είδα μια μεγάλη δίκη που να χτυπάει έναν δουλέμπορο, να τον χτυπήσει στο κεφάλι. Επειδή τελειώνει ο χρόνος μας, θέλω μία λέξη για ένα θέμα που το κράτησα για το τέλος. Πρόσφατα σε αυτό το φιλικό αγώνα Ελλάδας-Τουρκίας είδαμε ένα γεγονός που μου έκανε τρομερή εντύπωση. Ενώ είδαμε τους Άκλους να τραγουδούν και αυτοί τον ύμνο της Γαλλίας, στον αντίστοιχο αγώνα Αγγλία-Γαλλία, και να σέβονται τη Γαλλία μετά από όσα συνέβησαν, είδαμε στην Τουρκία, στο στάδιο εκεί το μεγάλο, στη διάρκεια του, πριν αρχίσει ο αγώνας, πρώτον να γιουχάρουν τον ελληνικό εθνικό ύμνο και δεύτερον να σφυρίζουν την ώρα του 1 λεπτού σιγής που ζητήθηκε να υπάρξει στα θύματα και στα όσα συνέβησαν στη Γαλλία. Μια κουβέντα για αυτά, γιατί δείχνει νομίζω αυτό ότι τα πράγματα δεν είναι όπως φαίνονται από τον Νταβούτογλου και τον Ερντογάν, αλλά ενδεχομένως είναι πολύ διαφορετικά. Δεν φοβάμαι τόσο τους ανεγκέφαλους αυτούς, όσο φοβάμαι τον Νταβούτογλου και τον Ερντογάν, που άλλα λένε, άλλα κάνουν. Ναι. Και αν θέλετε να κλείσουμε με τη σοφή παροιμία που μας έλεγε η γιαγιά μελπομένη, η γιαγιά της γυναίκας μου, η οποία πέθανε στην λογική ηλικία των 106 ετών, γέννημα θρέμα της Θεσσαλονίκης, πολύ πριν, η οποία έλεγε «Τούρκους φίλευε, τον πισινό σου φύλαγε». Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Καργάδικο για την παρουσία στην εκπομπή μας. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσετε. Να έχετε ένα καλό βράδυ.